Αηδίνη 1919. Η υπέρτατη θυσία. Ο προσκοπισμός στη Μικρά Ασία. Ο προσκοπισμός στη Μικρά Ασία άρχισε να οργανώνεται λίγους μήνες πριν από τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Το χρονικό της ίδρυσης αρχίζει από τη Σμύρνη, την πρωτεύουσα της Ιωνίας, όπου είχε εγκατασταθεί ο Ευάγγελος Ιωαννίδης, παλαιός πρόσκοπος και αρχηγός ομάδος από την Αλεξάνδρεια. Εκτός από τη Σμύρνη, ιδρύθηκαν και αναπτύχθηκαν πολλές ομάδες σε πλήθος πόλεων και κοινοτήτων της Μικράς Ασίας. Συνολικά σε 33 περιοχές υπήρξαν 63 ομάδες με χιλιάδες προσκόπους που ανέπτυξαν πλούσιες δραστηριότητες στον εθνικό και κοινωνικό τομέα. Ενδεικτικά αναφέρουμε Βούρλα, Κιδωνιές, Φιλαδέλφια, Αγία Παρασκευή, Κάτω Παναγιά και στο μαρτυρικό Αηδίνη. Η πόλη του Αηδινίου βρίσκεται νοτιοανατολικά της Σμύρνης, από την οποία απέχει περίπου 70 χιλιόμετρα. Χτίστηκε στα ερείπια των παλαιών τράλεων. Το Αηδίνη ήταν από τις πιο όμορφες πόλεις της Ανατολής, έφορη με πλούσια βλάστηση από τα νερά του Εύδονα, παραπόταμο του Μεάνδρου. Πριν από τη Μικρασιατική τραγωδία του 1922 είχε πληθυσμό περίπου 35.000 κατοίκους. Υπήρχαν 8.000 Έλληνες με κοινότητα που ευημερούσαν. Διατηρούσαν σχολεία, εκκλησίες, βιβλιοθήκη, μικρό νοσοκομείο, διάφορα ευαγή ιδρύματα και φυσικά προσκοπισμό. Στη θρυλική πόλη του Αηδινίου λειτουργήσαν από τους πρώτους μήνες του 1919 τρεις προσκοπικές ομάδες με συνολικό αριθμό πάνω από 100. Ιδρύθηκε τοπικός προσκοπικός σύνδεσμος από τους πιο ευυπόλοιπτους και διακεκριμένους Έλληνες, οι οποίοι συμπαραστάθηκαν ηθικά και υλικά στο προσκοπικό έργο. Ιδρυτής όλης της κινήσεως υπήρξε ο εμπνευσμένος ιδεολόγος Νικόλαος Αυγερίδης, που με απερίγραπτο ενθουσιασμό πήγαινε στις γειτονικές πόλεις Νασλίου και Σοκίων, καθώς και στην υπόλοιπη περιοχή, για να διαδώσει την προσκοπική ιδέα και να ιδρύσει ομάδες. Στο Αηδίνη όμως έμελε να εκτυλιχθεί μια τραγωδία που θα σημάδευε για πάντα τον ελληνικό προσκοπισμό. Μια σειρά γεγονότων από τις 14 Μαΐου 1919 έως και τις 18 Ιουνίου ήταν αυτά που θα συγκλώνιζαν όχι μόνο την Ελλάδα, αλλά και ολόκληρη την Ευρώπη. 14 Μαΐου 1919 ο ελληνικός στρατός μπήκε στη Σμύρνη, στην Ιωνία και αργότερα στο Αηδίνη, όπου γίνονται δεκτοί από τον αμυγή ελληνικό πληθυσμό με εκδηλώσεις έξαλλου ενθουσιασμού και με δάκρυα βαθύτατης συγκινήσεως. Οι Έλληνες ωστόσο ήταν ανήσυχοι και οι φόβοι τους δικαιώθηκαν, γιατί γρήγορα άρχισε αγώνας με τους Τούρκους αντάρτες που λαιλατούσαν συστηματικά διάφορες πόλεις. 15 Ιουνίου 1919 μια μεγάλη δύναμη ανταρτών χτύπησε το Αηδίνη. Τμήματα του πρόχειρου οργανωμένου τουρκικού στρατού μαζί με αδίστακτους, άτακτους τσέτες άρχισαν να προσβάλλουν την πόλη του Αηδινίου με πυροβολισμούς και κανονιοπολισμούς από τα νότια της πόλεως. «16 Ιουνίου 1919 Στη μεγάλη αυτή καταστροφή οι πρόσκοποι, μαζί με τον τοπικό τους έφορο Νικόλαο Αυγερίδη και έχοντας πιστό οδηγό τους τον νόμο και την υπόσχεση του προσκόπου, υπόσχομαι στην τιμή μου να εκτελώ το καθήκον μου προς το Θεό και την πατρίδα, να βοηθώ κάθε άνθρωπο σε κάθε περίσταση και να τηρώ τον νόμο του προσκόπου. Δεν έμειναν αδρανείς. Σκέφτηκαν πως έπρεπε να βοηθήσουν με κάθε τρόπο τον πληθυσμό στη δοκιμασία του. Οι πρόσκοποι αρχίζουν να τρέχουν παντού να βοηθήσουν. Η μάχη προχωράει προς το κέντρο της πόλης. Πυκνώνουν τα πυρά των Τούρκων. Τότε εμφανίζονται και οι πρώτες πυρκαγιές, οι οποίες παίρνουν γρήγορα τρομερές διαστάσεις. Ο τοπικός έφορος, οι αρχηγοί και οι πρόσκοποι αδυνατούν όμως να εγκαταλείψουν εγκαίρως την κόλαση αυτή και να αφήσουν αβοήθητους τους συγχωριανούς τους. Έτσι παραμένουν ακλόνητοι στις θέσεις τους ως γνήσιοι Έλληνες πρόσκοποι, προσφέροντας μέχρι την τελευταία στιγμή τις υπηρεσίες προς των πλησίων, μέχρι την ολοκληρωτική καταστροφή της πόλης. Αποτέλεσμα αυτού ήταν να συλληφθούν 31 πρόσκοποι μαζί με τον τοπικό έφορο Νικόλαο Αυγερίδη και τους αρχηγούς τους. Το πρωί της 18ης Ιουνίου
τους μεταφέρουν στις όχθες του Εύδονα ποταμού και καλούν πρώτο τον Νίκο Αυγερίδη να αλλαξοπιστήσει και να απαρνηθεί την Ελλάδα. «Ζήτω η Ελλάς», αναφωνεί ο ήρωας τοπικός έφορος και εκτελείται. Την ίδια τύχη είχε ορίσει η μοίρα και για τους υπόλοιπους προσκόπους που, αναφωνώντας και αυτοί «Ζήτω η Ελλάς», εκτελούνται ο ένας μετά τον άλλον. Σπάνιο φωτογραφικό ντοκουμέντο επιβεβαιώνει την μαρτυρική θυσία των προσκόπων του Αηδινίου. Αυτά είναι τα ονόματα των μαρτυρικών προσκόπων του Αηδινίου που θυσιάστηκαν την ημέρα εκείνη. Στα χρόνια που ακολούθησαν και μέχρι την ολοκληρωτική μικρασιατική καταστροφή καταγράφηκαν κι άλλες σφαγές προσκόπων όπως την Κάτω Παναγιά και τα Σόκια. Οι επανειλημμένες σφαγές των Ελλήνων προσκόπων στη Μικρά Ασία προκάλεσαν την αγανάκτηση και τις έντονες διαμαρτυρίες των προσκοπικών οργανώσεων σε όλο τον κόσμο και του τύπου. Η θυσία των προσκόπων της Μικράς Ασίας συγκλώνησε ολόκληρο τον κόσμο. Ο ιδρυτής του παγκόσμιου προσκοπισμού Baden Powell είχε πει: «Η θυσία των Ελλήνων προσκόπων του Αηδινίου αποτελεί μοναδικό παράδειγμα στον προσκοπισμό όλου του κόσμου. Οι ηρωικοί πρόσκοποι επισφράγισαν με το αίμα τους τα ιδανικά της αγάπης των για την πατρίδα και για την ελευθερία». Οι υπηρεσίες τις οποίες προσέφεραν οι Έλληνες πρόσκοποι μετά τη μικρασιατική καταστροφή ήταν σημαντικές. Για την περίθαλψη των προσφύγων, οι οποίοι κατέφθαναν κατά χιλιάδες, οι πρόσκοποι χρησιμοποιήθηκαν με όλους τους τρόπους και χαρακτηρίστηκαν από τον τύπο σαν οι φύλακες άγγελοι των θυμάτων της εθνικής εκείνης συμφοράς. Προσέφεραν υπηρεσίες για την πρόχειρη εγκατάσταση των σκηνών, οργάνωση συσιτίων και καθαριότητα των συνοικισμών, νοσοκομιακή περίθαλψη, ακόμα και για την φύλαξη ορισμένων κατασκηνώσεων. Για τις εξέχουσες αυτές υπηρεσίες των προσκόπων, η ελληνική πολιτεία μέσω του τότε βασιλέα Κωνσταντίνου απένιμε το 1922 στη σημαία του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων το μετάλλιο στρατιωτικής αξίας Α τάξεως. Αυτή ήταν η θυσία αγνών Ελληνόπουλων και μεγάλων προσκόπων για του Χριστού την πίστη και της πατρίδος την ελευθερία.